Η πιο εντυπωσιακή έκθεση αυτοκινήτων και μότο είναι στο δρόμο. Limassol Motion Event Μαρίνα Λεμεσού. Σάββατο 14 και Κυριακή 15 Σεπτεμβρίου. Οι πιο γνωστές μάρκες αυτοκινήτων του ομίλου e-Cars Group με εκπληκτικές προσφορές, νέα μοντέλα μοτοσικλετών των πιο γνωστών αντιπροσώπων και εντυπωσιακά show. Limassol Motion Event. Σάββατο 4 με 9 και Κυριακή 10 με 8. Είσοδος ελεύθερη.